Οι μαχητές μίλησαν. Η απόφαση έχει πάρθει. Χρήστος. Μελίνα. Χρήστος. Μελίνα. Δύο ψήφοι για τον Κρις, δύο για την Μελίνα. Κρις. Μελίνα. Τρεις ψήφοι για τον Κρις Θαμόλη, τρεις για τη Μελίνα Μεταξά. Χρήστος. Χρήστος. Πέντε για τον Κρις, τρεις για τη Μελίνα. Έκτη ψήφος για τον Κρις Θαμούλη. Με αυτή την ψήφο κλειδώνει το αποτέλεσμα. Έχουν απομείνει άλλες δύο. Χρήστος. Και Κρις. Κρις, ακόμη μια φορά υποψήφιος. Τι να πω, αφού αυτό θεωρεί η ομάδα μου, αυτό αποφάσισε, θεωρεί ότι ίσως μπορώ να σας προσφέρω λιγότερα πράγματα από τη Μελίνα, η οποία είναι τραυματίας και θα μείνει εκτός από δεν ξέρουμε πόσα παιχνίδια, δεκτό. Καταλαβαίνω ότι δεν συμφωνείς με αυτή την απόφαση. Αλλιώς το έχεις στο μυαλό σου. Ναι, η αλήθεια είναι ότι περίμενα να βγει η Μελίνα. Θεωρώ ότι ένας παίκτης ο οποίος αγωνίζεται για την ομάδα και μπορεί να παίζει σε όλα τα παιχνίδια μπορεί να προσφέρει περισσότερα από κάποιον ο οποίος απήχε από αρκετά παιχνίδια και θα συνεχίσει να απέχει δεν ξέρουμε για πόσα παιχνίδια. Μελίνα. Κατά τη δική μου άποψη, το ότι δεν έπαιξα ή δεν παίζω στα παιχνίδια, το αποτέλεσμα είναι όλων των υπολείπων παιδιών. Άρα δεν έπαιξα και έχασα. Στην τελευταία σειρά που είχαμε παίξει, εκτός από νίκη που είχα φέρει, είχα παίξει και μαζί με τον Ηλία στο 9-9 και δεν θεωρώ ότι είμαι η πιο αδύναμη παίχτρια. Και εκτός από αυτό, δεν κοιμάμαι σίγουρα, έστω και με το κολάρο που είμαι τώρα, όλη μέρα στην καλύβα. Και να του θυμίσω ότι μόλις γύρισα από το νοσοκομείο, καθόμουν μαζί με την Εύη και τα άλλα τα κορίτσια, μαζεύαμε ξύλα, καθαρίζαμε το ψάρι που όλοι έφαγαν, οπότε δεν έχω κάτι άλλο να του πω. Αν νομίζει όμως ότι εγώ θα έπρεπε να είμαι σε αυτή τη θέση, είναι δική του άποψη. Κρις, καταρχήν αυτό που λέω ότι κοιμάμαι όλη μέρα στην καλύβα δεν ισχύει. Το γεγονός ότι δεν υπάρχει κάτι να κάνω δεν σημαίνει ότι πρέπει να είμαι όρθιος όταν δεν υπάρχει κάποια δουλειά να κάνω. Και ξύλα θα φέρω και ο Τάκης έπιασε το σαλάχι. Το καθαρίζαμε μαζί, τον βοήθησα 2 ώρες, πόσες ώρες καθαρίζαμε το σαλάχι. Αν υπάρχει κάποια δουλειά και μπορώ να βοηθήσω για τα ξύλα πάω πάντα, θα το κάνω. Τώρα τι να πω, τώρα αυτό που λέει η Μελίνα ότι καθάριζε το ψάρι θεωρείται μια δουλειά τόσο δύσκολη που έπρεπε να την κάνω κι εγώ, τι να πω, δεν ξέρω πραγματικά. Τάκη, συμφωνείς με τον Κρις? Κοίταξε να δεις κάτι, ο Κρις όποτε του έχω πει εγώ ή κάποιο άλλο να κάνει μια δουλειά δεν έχει φέρει αντίρρηση, ας πούμε, στα ξύλα ή προχτές ήρθε μόνος εκεί, με βοηθούσε όντως. Τώρα για τους τραυματισμούς Μελίνας είναι πάρα πολύ, σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Εγώ δεν θέλω η Μελίνα να είναι ικανή και να μπορεί να βοηθά, γιατί όντως είναι μια καλή παίχτρια, αλλά να συμμετάσχει όμως ενεργά και να δίνει πόντους στην ομάδα. Αυτή τη στιγμή έχει τραυματιστεί αρκετά σοβαρά από ό,τι μας λέει η ίδια. Και δεν ξέρω αν θα γυρίσει, αν θα είναι ικανή να είναι όπως ήταν. Δηλαδή, όταν διπλέπω με κολάρο και λέω ότι κουβάλαγε ξύλα, δεν ξέρω. Και αφετέρου δε, όταν θα επανέλθει, θα είναι η ίδια η Μελίνα Μεταξά που ήταν πριν λίγες μέρες. Πριν λίγο καιρό, γιατί είναι αρκετή τραυματισμή της Γιώργο και αυτό με έχει και εμένα θορυβήσει, με έχει ανησυχήσει. Δεν το κρύβω αυτό στη Μελίνα, μου είναι πολύ συμπαθής. Αλλά δεν ξέρω. Θα πρέπει να δούμε και τη σωματική μας ακεραιότητα. Τι να πω. Ρία, συμφωνείς με τον Κρις? Θα έπρεπε η Μελίνα να είναι στη θέση του σήμερα? Ναι, είμαι ειλικρινής. Εγώ ήμουν σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Τον Χρήστο τον ψήφισα εγώ, που μπήκαμε μαζί στο παιχνίδι. Έχουμε έρθει πάρα πολύ κοντά. Αλλά αυτή τη στιγμή αγωνιστικά
Θεωρώ ότι είναι πιο αδύναμος από τους υπόλοιπους παίκτες. Η Μελίνα, εγώ δεν την ψήφισα. Θεωρώ ότι σίγουρα έχει πολλούς τραυματισμούς. Από ό,τι μου είπαν και τα παιδιά και πριν που εγώ μες στο παιχνίδι, δύο εβδομάδες ήταν τραυματισμένη. Δεν ξέρω αν θα επανέλθει και θα είναι το ίδιο καλή. Ή αν όντως πάρει τρεις εβδομάδες, όντως θα είναι πάρα πολύ δύσκολο για την ομάδα μας να έχουμε έναν παίκτη που να μένει έξω. Αλλά θεωρώ ότι στην παρούσα φάση, αν και είναι φίλος μου και τον εκτιμώ πάρα πολύ, ο Κρις είναι πιο δίκαιο από τη Μελίνα να είναι σε αυτή τη θέση. Νίκο, εσύ προς ποια άποψη πηγαίνεις? Θα σου πω, το να ψηφίσουν το Χρήστο σαν πιο αδύναμο παίχτη όταν το βγάζει όλη η ομάδα ή αυτός που κάνει τα ματσαρίσματα ή άμα τα κάνουν όλοι μαζί τα ματσαρίσματα, να τον καίνε να παίρνει καλούς παίχτες για να έρθουν εδώ πέρα και να μπουν μέσα και να γράψουν το όνομά του ότι δεν φέρνει νίκες και είναι αδύναμος, είναι, συγγνώμη παιδιά, γελίο. Γιατί από ό,τι έχουμε δει, τουλάχιστον εγώ που παρατηρώ κάθε ραν, ο Χρήστος έχει ανέβει πολύ. Παίζει με τους πιο καλούς, ανταγωνίζεται τους πιο καλούς, θεωρώ εγώ. Και στο στόχο, για λίγο χάνει να μιλήσω. Πάντα. Για λίγο χάνει. Αυτό βλέπω εγώ. Σε αντίθεση με άλλους παίχτες που και καλά θέλουν να το πάνε face to face, από ό,τι έχουν πει, και δεν βλέπω να φέρνουν νίκη. Τώρα, όσο αφορά τα παιδιά που ψήφισαν τη Μελίνα, εγώ είμαι στην πλέον ομάδα και εγώ τη Μελίνα θα ψήφιζα. Δυστυχώς, είναι καλή παίχτρια, το ξέρουμε, αλλά είναι πολύ καιρό τραυματισμένη και οι συνθήκες που ζούμε και λένε και τα παιδιά που ζουν ότι πεινάνε, ότι κάνουν, ότι ράνουν όλοι, εδώ πέρα δεν μπορείς να αναρρώσεις. Στάθη, συμφωνείς με τον Νίκο Μπάρτζη? Εννοείται πως συμφωνώ με τον Νίκο. Το θεωρώ πολύ άδικο ότι ο Κρις σήμερα βγει υποψήφιος. Όπως ξέρουμε, έχουμε έναν άγραφο νόμο ότι δεν ψηφίζουμε παίκτες τραυματίες, όπως ήταν και η Ελενίτσα. Αλλά η Ελενίτσα έλειπε μια εβδομάδα. Η Μελίνα υπήρξε μια εβδομάδα. Αυτή είναι η διαφορά, ότι είναι 1,5 μήνα το παιχνίδι, χωρίς να αμφισβητώ τις δυνατότητες της Μελίνας, μια πάρα πολύ καλή παίκτρια, το έχει αποδείξει και στο παρελθόν, αλλά στο παρελθόν. Εδώ είμαστε το 2023 στο All Star. Οπότε ο Κρις είναι μέσα σε κάθε αγώνισμα. Δεν λέω ότι είναι ο καλύτερος αγωνιστικά, όμως είναι μέσα σε κάθε αγώνισμα και κάθε μέρα προσπαθεί και βελτίωση να μην έχει. Προσπαθεί να φέρει ένα πόντο στην ομάδα του. Έχει βγει υποψήφιος. Οπότε θεωρώ, βάσει ότι σήμερα πρέπει να βγει η Μελίνα υποψήφια, να κριθεί και αυτή από τον κόσμο για να δει και οι συμπαίκτες τους αν ο κόσμος την θέλει εδώ μόνο και μόνο για να τη βλέπει. Δεν την νοιάζει αν θα παίζει, απλά για να τη βλέπει. Σπυρό. Οπότε θεωρώ άδικο ότι ο Κρις βγήκε σήμερα υποψήφιος. Γιώργο, είναι αδιανόητο να προσπαθούμε κάποιοι να κρυφτούμε πίσω από την αλήθεια μας. Και η αλήθεια είναι μία σε ένα παιχνίδι κανόνων και δεδομένων συγκεκριμένων. Η αλήθεια που προκύπτει είναι μία και δεν προσβάλλει ποτέ. Η αλήθεια δεν προσβάλλει ποτέ. Ο Κρις βγαίνει προχθές και ματσάρει το Σάκι. Εξυλαστήριο θύμα της ατομικότητας που λένε ότι έχουν. Και σήμερα ψηφίστηκε. Για τέταρτη φορά. Για τέταρτη φορά. Τώρα, όσοι ψήφισαν τη Μελίνα, το θεωρώ απόλυτα σωστό, γιατί αυτή η ψήφος έχει ηθικό χαρακτήρα. Είναι ένα παιχνίδι που σαφώς δεν μπορεί να υπάρξει κάποιος μόνο για να υπάρχει. Μελίνα, άκουσα αρκετά. Θα ήθελα και τη γνώμη σου. Θα επιμείνω σε αυτό που είπα πριν, Γιώργο. Εγώ θέλω πάρα πολύ να παίξω και σήμερα ήθελα. Απλά τσακώνομαι συνέχεια με τη γιατρό μας. Δεν με αφήνει να παίξω και αύριο μπορώ να μπω να παίξω. Απλά δεν μπορώ να κάνω και κάτι. Όταν με έχει στην καρέκλα δίπλα τη και δεν με αφήνει να μπω μέσα να αγωνιστώ, δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Απλά θεωρώ ότι στο 13 δεν ήμουνα πουθενά σε όλο αυτό, ούτε καν ήμουνα στον πάγκο, ούτε καν μπορούσα να πω την άποψή μου ή να βοηθήσω τα παιδιά κάπως. Αν κάποιος πέρναγε από τη γιατρό, τότε προσπαθούσα αυτά που έβλεπα απ' έξω να τους τα πω. Όμως από εκεί και πέρα δεν ξέρω τι γινόταν στον πάγκο. Αν θεωρούν οι κόκκινοι και οι μπλε ότι θα πρέπει να βγω εγώ υποψήφια, αν χάσουμε αύριο, εδώ είμαι. Ό,τι θέλει η ομάδα μου λοιπόν, θα κάνει. Ο υποψήφιος ούτως ή άλλως είναι ο Κρις Σταμούλης. Και θα ήθελα να ακούσω τη δική του τοποθέτηση λίγο πριν τελειώσει αυτό το συμβούλιο. Θεωρώ ότι αυτή τη φορά όντως ήταν άδικη η υποψηφιότητά μου. Εξήγησα γιατί. Θεωρώ ότι ανεβαίνω αγωνιστικά, προσπαθώ για την ομάδα. Ματσάρω δύσκολους αντιπάλους τον τελευταίο καιρό. Είμαι στο παρατσάκ να φέρω νίκη παίζοντας με τόσο δύσκολους αντιπάλους. Ελπίζω ο κόσμος να το βλέπει αυτό, πιστεύω το βλέπει αυτό και θα με στηρίξει.
Survivors, επιστροφή στις καλύβες σας με αρκετά θέματα για τη συζήτηση, τα οποία βγήκαν από το απόψινό συμβούλιο. Θα σας αποχαιρετήσω και καμπανάκι προς την ομάδα των μαχητών. Αύριο πολύ σημαντικός ο αγώνας της δεύτερης ασυλίας. Αν ιτηθείτε, άλλοι δύο υποψήφοι θα μπουν στο κάδρο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.